χρονονάκης. Αμούκατε ψηλέ κουκιάρι. Πάνε στην κόρη μου, μωρέ. Πάνε στην κόρη μου, Είδες πάλι, Μπαρμπέρι. Ναι, εδώ είμαι και πάλι, κυρία Παναγούλα μου. Για να σας υπενθυμίσω τη σημασία της λέξεως έρος. Έρος ανήκατε μάχαν, έλεγον οι αρχαίοι, οι μον πρόγονοι. Θεός χωρές τους. Και εσείς τι λέτε? Ότι είσαι κορόιδο με περικεφαλαία. Φύγε, Μπαρμπέρι, γιατί εσύ δεν τα ακούσεις. Όχι, δεν φεύγω. Θα δώσω κι αυτήν τη μάχη, κυρία Παναγούλα. Τον αδικείτε τον λαμπρόν αυτόν αιών. Τον έχετε προσέξει? Ναι, και ούτε θέλω να τον ξαναπροσέξω. Πώς είσαι έτσι, βρε? Πώς είμαι? Πώς είσαι, αν δεν έχεις καθρέφτη, βρε, να κοιταχτείς? Έχουμε καθρέφτες, κυρία Παναγούλα μου. Δεν μας προσέξατε όμως καλώς και μας αδικείτε. Βέβαια δεν λέω πως είμαστε ωραίοι. Έχουμε όμως κι εμείς το κάτι μας. Παρακαλώ ησυχία, μην θορυβείτε. Θα διατάξω την εκένωση της αιθούσης. Πού μείναμε, κύριε Πρόεδρε? Κυρία Παναγούλα μου. Πού μείναμε? Εδώ, Μπαρμπέρι. Κάπου έχουμε λάβει τα μέτρα μας. Ο εχθρός υπεχώρησε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, ρε Θανάση? Τι είναι, ρε Πασχάλη? Μεγάλη και ατέλειωτη πλάκα έχει.